ξεκινάμε το ταξίδι μας προς τον βορρά της Καρπάθου. Μια διαδρομή που περνάει μέσα από απότομα βουνά και βαθιές χαράδρες. Στον χάρτη φαίνεται η διαδρομή που ακολουθούμε σήμερα. Ξεκινάμε πριν από τα Σπόα, περνάμε ανάμεσα σε βουνά και χαράδρες της Βόρειας Καρπάθου και καταλήγουμε στην Όλυμπο, έναν από τους πιο ιδιαίτερους προορισμούς του νησιού. Αυτή η πορεία δεν είναι τυχαία. Συνδέει το κεντρικό με το βόρειο τμήμα της Καρπάθου και μας οδηγεί σε έναν τόπο όπου η παράδοση παραμένει ζωντανή εδώ και αιώνες. Η Κάρπαθος είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων ανάμεσα στη Ρόδο και την Κρήτη και φημίζεται για την ποικιλομορφία της. Από τις απέραντες παραλίες του νότου μέχρι τα άγρια βουνά εδώ στον βορρά, κάθε γωνιά της έχει τον δικό της χαρακτήρα. Στην αρχαιότητα, η Κάρπαθος είχε ήδη ξεχωριστή θέση στο Αιγαίο. Ο Όμηρος την αναφέρει στην Ιλιάδα, ανάμεσα στα νησιά που συμμετείχαν στον Τροϊκό πόλεμο. Αυτό δείχνει τη σημασία της ναυτοσύνης των κατοίκων της, που ήταν γνωστή για την ικανότητά τους στη θάλασσα. Η γεωγραφική θέση του νησιού, ανάμεσα στην Κρήτη και τη Ρόδο, έκανε την Κάρπαθο πέρασμα και σταυροδρόμι. Από εδώ πέρασαν Δωριείς, Ρωμαίοι, Βυζαντινοί και Ενετοί, αφήνοντας το καθένα τα ίχνη του. Παρόλα αυτά, οι Καρπάθιοι κράτησαν την ταυτότητά τους, τη γλώσσα, τα έθιμα και τις παραδόσεις που συναντάμε ζωντανές μέχρι σήμερα. Η καρπαθιώτικη διάλεκτος μάλιστα περιέχει λέξεις που θυμίζουν αρχαία ελληνικά, κάτι που δείχνει πόσο βαθιά ριζωμένη είναι η παράδοση στο νησί. Οι κάτοικοι ζούσαν από τη γη και τη θάλασσα, καλλιεργούσαν ελιές, αμπέλια και δημητριακά, ενώ τα καΐκια έφερναν ψάρια αλλά και συνδέσεις με τα υπόλοιπα νησιά του Αιγαίου. Αυτός ο συνδυασμός απομόνωσης και ανοιχτότητας διαμόρφωσε τον ιδιαίτερο χαρακτήρα του τόπου. Στα βόρεια χωριά, όπως αυτό που θα επισκεφθούμε, η ζωή κύλησε για αιώνες με τον ίδιο τρόπο, με γιορτές, μουσική, μαντινάδες και παραδόσεις που συνεχίζουν αδιάκοπα. Η Κάρπαθος δεν είναι απλώς ένα όμορφο νησί. Είναι ένας τόπος με ψυχή που κουβαλάει ιστορία χιλιάδων χρόνων και παραμένει ζωντανός μέχρι σήμερα. Σε λίγο μπροστά μας θα ξεπροβάλλει το χωριό Σπόα. Είναι χτισμένο αμφιθεατρικά με θέα στο Αιγαίο και αποτέλεσε πάντα πέρασμα ανάμεσα στο νότιο και το βόρειο τμήμα του νησιού. Η θέση του είναι στρατηγική, σε σημείο όπου το βουνό συναντά τη θάλασσα, κάτι που το έκανε κομβικό για όσους κινούνταν από τη μία πλευρά της Καρπάθου στην άλλη. Οι κάτοικοι των Σπόων παραδοσιακά ζούσαν από την κτηνοτροφία και την αλληλεία. Η ζωή τους ήταν απλή, δεμένη με τη γη και τη θάλασσα, αλλά και με τα μονοπάτια που οδηγούν προς τα βόρεια. Για πολλούς ταξιδιώτες, τα Σπόα ήταν το τελευταίο χωριό πριν από την απομόνωση και την άγρια ομορφιά του βορρά. Το χωριό έχει στενά δρομάκια, λευκά σπίτια με μπλε και καφέ λεπτομέρειες και μια αυθεντικότητα που θυμίζει άλλες εποχές. Στο καφενείο της πλατείας, οι ντόπιοι μαζεύονται ακόμα, μιλούν με τη χαρακτηριστική ντοπιολαλιά τους, πίνουν καφέ ή ρακί και μοιράζονται ιστορίες. Τα Σπόα είναι χωριό που δεν έχει αλλοιωθεί από τον μαζικό τουρισμό και γι' αυτό διατηρεί τη δική του ταυτότητα. Πολλοί λένε ότι εδώ, στα Σπόα, ξεκινάει η πραγματική Κάρπαθος, το κατόφλι, που σε οδηγεί προς τον βορρά και τελικά προς την Όλυμπο, εκεί όπου η παράδοση παραμένει ζωντανή σε κάθε γωνιά. Η διαδρομή προς την Όλυμπο είναι μακρά και γεμάτη στροφές, ανάμεσα σε βουνά που υψώνονται επιβλητικά και δίνουν την αίσθηση ότι περνάς μέσα από ένα φυσικό τείχος.
Ο δρόμος δεν είναι εύκολος. Σε πολλά σημεία στενός και απότομος, θυμίζει στον ταξιδιώτη πόσο απομονωμένη ήταν για αιώνες η Βόρεια Κάρπαθος. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτό το ταξίδι το κάνουμε αργά το απόγευμα. Το πρωί και το μεσημέρι η ζέστη είναι έντονη. Ο ήλιος καίει και δυσκολεύει την περιπλάνηση στα στενά σοκάκια της Ολύμπου. Εκείνες τις ώρες το χωριό γεμίζει με επισκέπτες που έρχονται με πούλμαν και αυτοκίνητα, κάτι που κάνει την προσέγγιση δύσκολη και αλλοιώνει λίγο την αυθεντική ατμόσφαιρα. Το απόγευμα όμως όλα αλλάζουν. Ο δρόμος αποκτά μια ιδιαίτερη ηρεμία. Λιγότερα αυτοκίνητα, περισσότερη σιωπή και η φύση μοιάζει να παίρνει τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Καθώς οδηγείς, βλέπεις τις πλαγιές να βάφονται με αποχρώσεις του πορτοκαλί και του κόκκινου, ενώ οι σκιές απλώνονται στις χαράδρες και δίνουν βάθος στο τοπίο. Αυτή η ώρα δεν είναι απλώς πιο δροσερή και ξεκούραστη. Είναι η πιο όμορφη στιγμή της ημέρας για να κάνεις αυτό το ταξίδι. Ο ήλιος χαμηλώνει και κάθε στροφή του δρόμου μοιάζει με σκηνικό κινηματογραφικής ταινίας. Η αίσθηση είναι ότι προσεγγίζεις κάτι μοναδικό, ένα μέρος που σε περιμένει να το ανακαλύψεις. Γι' αυτό πολλοί θεωρούν ότι η απογευματινή επίσκεψη στην Όλυμπο είναι η καλύτερη επιλογή. Αποφεύγεις τη ζέστη, την πολυκοσμία και το δύσκολο της πρόσβασης, ενώ κερδίζεις αυτήν τη μαγεία του φωτός που κάνει τη διαδρομή μια εμπειρία από μόνη της. Σε όλη αυτή τη διαδρομή δεν είναι μόνο η φύση που σε εντυπωσιάζει, αλλά και η αίσθηση της απομόνωσης. Για αιώνες, ο δρόμος για την Όλυμπο ήταν δύσκολος και αυτός ήταν ένας από τους λόγους που το χωριό κατάφερε να διατηρήσει την ταυτότητά του αναλύωτη. Ακόμα και σήμερα, καθώς οδηγείς ανάμεσα σε αυτά τα βουνά, νιώθεις πως μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο, πιο ήρεμο, πιο αγνό, πιο κοντά στην αυθεντική Κάρπαθο. Αυτό το ταξίδι δεν είναι απλώς μια μετάβαση από ένα χωριό σε ένα άλλο. Είναι μια εμπειρία που σε προετοιμάζει ψυχολογικά για να συναντήσεις την Όλυμπο. Έναν τόπο που κουβαλά αιώνες παράδοσης και που αποκαλύπτεται αργά, όπως ακριβώς το φως του ήλιου χάνεται πίσω από τις βουνοκορφές. Όσο συνεχίζουμε τη διαδρομή, το τοπίο γίνεται ολοένα πιο εντυπωσιακό. Τα βουνά ορθώνονται γύρω μας με απότομα πετρώματα και βαθιές χαράδρες, ενώ σε κάποιες στροφές, ανάμεσα στις κορυφές, ξεπροβάλλει μακριά το γαλάζιο του Αιγαίου. Είναι σαν να μας θυμίζει ότι η Κάρπαθος ζει ανάμεσα σε δύο κόσμους, τη γη και τη θάλασσα. Η φύση εδώ είναι σκληρή, αλλά γεμάτη ζωή. Θάμνη, αρωματικά βότανα, θυμάρι και φασκομηλιά απλώνονται παντού. Την άνοιξη και το καλοκαίρι, ο αέρας μοσχοβολάει από αυτά τα φυτά. Δεν είναι τυχαίο ότι οι Καρπάθιοι τα χρησιμοποιούν όχι μόνο στη μαγειρική, αλλά και ως γιατροσόφια που περνούν από γενιά σε γενιά. Απλές θεραπείες, όπως ένα τσάι από φασκόμηλο για το λαιμό ή θυμάρι για τον βήχα, είναι κομμάτι της καθημερινότητας που έρχεται κατευθείαν από την αρχαιότητα. Καθώς οδηγούμε, μπορεί κανείς να φανταστεί πώς ήταν η ζωή εδώ παλιά. Οι άνθρωποι ζούσαν σε μικρούς οικισμούς ή μαντριά, ανέβαιναν τα βουνά με τα κοπάδια τους και χρησιμοποιούσαν αυτά τα δύσβατα μονοπάτια για να επικοινωνήσουν με τα γύρω χωριά. Τα βουνά δεν ήταν μόνο εμπόδιο, ήταν και προστασία. Σε δύσκολους καιρούς, είτε από πειρατές είτε από πολέμους, οι κάτοικοι έβρισκαν εδώ καταφύγιο.
Η μουσική είναι επίσης άρρηκτα δεμένη με αυτόν τον τόπο. Οι μαντινάδες, αυτοσχέδια δύστιχα γεμάτα συναίσθημα, τραγουδιούνται πάντα με συνοδεία λύρας και λαούτου. Φαντάσου τις φωνές των βοσκών να αντιχούν στα βουνά, καθώς τραγουδούσαν μαντινάδες για τη χαρά, τον έρωτα ή τον καημό τους. Η μουσική δεν ήταν πολυτέλεια. Ήταν τρόπος έκφρασης, τρόπος να κρατήσουν συντροφιά στον εαυτό τους και να επικοινωνήσουν με τους άλλους. Αλλά και η διατροφή συνδέεται με τη ζωή σε αυτά τα βουνά. Οι Καρπάθιοι ζύμωναν ψωμί σε ξυλόφουρνους, έφτιαχναν τυριά όπως η ξινομυζήθρα και η ανθότυρος και φυσικά χρησιμοποιούσαν μέλι από τα μελίσια τους. Στα πανηγύρια, οι γυναίκες μαγείρευαν μακαρούνες με καμένο βούτυρο και τυρί, ένα φαγητό που ακόμα και σήμερα είναι σήμα κατά τεθέν της Καρπάθου. Όλα αυτά προέρχονται από αυτά τα βουνά και τη γη τους, που παρά τις δυσκολίες πρόσφεραν τα απαραίτητα για τη ζωή. Και καθώς συνεχίζουμε, καταλαβαίνουμε πως αυτή η διαδρομή δεν είναι απλώς ένας δρόμος που οδηγεί σε ένα χωριό. Είναι σαν μια γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν. Ο ταξιδιώτης σήμερα κάνει αυτήν τη διαδρομή μέσα σε λίγα λεπτά με το αυτοκίνητο. Όμως, οι εικόνες, τα χρώματα και οι μνήμες που κουβαλάει ο τόπος είναι αιώνων. Έτσι, κάθε στροφή του δρόμου δεν είναι απλά μια αλλαγή πορείας. Είναι ένα μικρό βήμα πιο κοντά στην κατανόηση του τι σημαίνει Κάρπαθος. Τόπος άγριος αλλά φιλόξενος, δύσβατος αλλά γεμάτος ψυχή. Και σύντομα, μετά από αυτό το ταξίδι μέσα στα βουνά, θα αντικρίσουμε την Όλυμπο, το χωριό που συμπυκνώνει όλη την ιστορία και την παράδοση αυτού του νησιού. Όσο συνεχίζουμε τη διαδρομή, τα βουνά της Βόρειας Καρπάθου μας περιβάλλουν με την επιβλητική του σιωπή. Είναι ένας κόσμος διαφορετικός, πιο άγριος αλλά και πιο αυθεντικός. Εδώ, η ζωή για αιώνες κυλούσε σε έναν ρυθμό δικό της πιο αργό, πιο δεμένο με τη φύση και την παράδοση. Η Βόρεια Κάρπαθος, σε αντίθεση με τον Νότο που είναι πιο ανοιχτός και τουριστικός, κράτησε ανέπαφη την ψυχή του νησιού. Οι κάτοικοι έζησαν απομονωμένοι, ανέπτυξαν τη δική τους ντοπιολαλιά, κράτησαν ζωντανά τα τραγούδια, τις φορεσιές και τα έθιμά τους. Και αυτή η επιμονή στην παράδοση είναι που κάνει την Όλυμπο μοναδική. Δεν είναι τυχαίο ότι γύρω από αυτά τα βουνά πλάστηκαν και μύθοι. Οι παλιοί έλεγαν ιστορίες για νεράιδες και εξωτικά που κατοικούσαν στις χαράδρες, για φωνές που ακούγονταν τη νύχτα από μακριά και που τις απέδιδαν στα πνεύματα των βουνών. Ίσως ήταν απλά ο άνεμος που φυσούσε δυνατός ανάμεσα στις κορυφές, όμως οι ιστορίες αυτές πέρασαν από γενιά σε γενιά και έγιναν κομμάτι της τοπικής κουλτούρας. Η αίσθηση που έχεις οδηγώντας εδώ είναι πως πλησιάζεις σε κάτι περισσότερο από ένα χωριό. Είναι σαν να προσεγγίζεις έναν τόπο ιερό, έναν τόπο που κρατά μυστικά αιώνων. Κάθε στροφή του δρόμου είναι και ένα βήμα πιο κοντά στην ψυχή της Καρπάθου. Αν παρατηρήσεις γύρω σου, θα δεις μικρά εκκλησάκια σκαρφαλωμένα σε κορυφές ή χτισμένα στην άκρη του δρόμου. Αυτά τα ξοκλήσια είναι σημάδια πίστης, αλλά και τόποι συνάντησης. Οι γιορτές τους γίνονται ακόμα και σήμερα με τον ίδιο τρόπο όπως παλιά, με κοινό φαγητό, με λύρα και λαούτο, με μαντινάδες που σκαρώνονται εκείνη τη στιγμή. Είναι στιγμές που η κοινότητα ξαναγεννιέται, που όλοι γίνονται μια οικογένεια. Και καθώς ο δρόμος συνεχίζει να σκαρφαλώνει, η αγωνία μεγαλώνει.
ξέρεις ότι πίσω από την επόμενη στροφή, πίσω από το επόμενο βουνό, θα φανεί η Όλυμπος. Το χωριό, που δεν είναι μόνο προορισμός, αλλά εμπειρία. Ένας τόπος που έχει καταφέρει να κρατήσει την παράδοση ζωντανή, όχι για να τη δείξει στους επισκέπτες, αλλά επειδή είναι η ίδια η ζωή των ανθρώπων του. Η διαδρομή αυτή είναι η καλύτερη προετοιμασία. Σου δίνει χρόνο να αφήσεις πίσω το σήμερα και να μπεις σιγά σιγά σε έναν κόσμο διαφορετικό, σε έναν κόσμο που σε περιμένει να τον ανακαλύψεις. Αν σας αρέσει αυτό το ταξίδι στην Κάρπαθο, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι. Έχουμε δημιουργήσει μια ξεχωριστή playlist αφιερωμένη αποκλειστικά στο νησί. Εκεί θα βρείτε οδηγούς οδήγησης μέσα από όμορφες διαδρομές, περιπάτους σε γραφικά χωριά, αλλά και βίντεο από τις παραλίες και τα εντυπωσιακά τοπία που συναντά κανείς σε κάθε γωνιά. Με την εγγραφή σας στο κανάλι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να δημιουργούμε αυτό το περιεχόμενο και να μοιραζόμαστε μαζί σας την ομορφιά της Καρπάθου και ολόκληρης της Ελλάδας. Πατήστε και το καμπανάκι για να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, ώστε κάθε φορά που ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο να είστε οι πρώτοι που θα το δείτε. Το κανάλι αυτό είναι κάτι παραπάνω από εικόνες. Είναι ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι που μέσα από το αυτοκίνητο, το περπάτημα, το drone ή την κάμερα σας μεταφέρει σε τόπους αυθεντικούς και μοναδικούς. Κι έτσι, μένοντας μαζί μας, θα μπορέσετε να γνωρίσετε όχι μόνο την Κάρπαθο, αλλά και άλλα νησιά και περιοχές που κρύβουν ομορφιές που αξίζει να ανακαλυφθούν. Η στήριξή σας είναι σημαντική και το πιο όμορφο είναι ότι με ένα απλό κλικ γίνεστε κι εσείς κομμάτι αυτού του ταξιδιού. Λίγο πριν τον τελικό μας προορισμό, την Όλυμπο, ας αναφέρουμε μερικά πράγματα για αυτό το μοναδικό χωριό. Η ιστορία της Ολύμπου ξεκινά τον Μεσαίωνα. Τότε, οι κάτοικοι της Καρπάθου εγκατέλειψαν τα παραθαλάσσια χωριά, που ήταν εκτεθειμένα σε αμέτρητες πειρατικές επιδρομές. Για να προστατευτούν, αναζήτησαν την ασφάλεια των βουνών. Έτσι γεννήθηκε η Όλυμπος, χτισμένη σε φυσικά οχυρή θέση, σε σημείο που ελέγχει το πέρασμα προς τη βόρεια πλευρά του νησιού. Η επιλογή της τοποθεσίας δεν ήταν τυχαία. Το χωριό βλέπει και προς τη θάλασσα και προς τα βουνά, δίνοντας στους κατοίκους πλεονέκτημα άμυνας αλλά και εποπτείας. Η απομόνωση αυτή διαμόρφωσε τον χαρακτήρα του χωριού. Για αιώνες, η Όλυμπος έμεινε σχετικά ανεπηρέαστη από ξένες επιρροές, κρατώντας αναλύωτα τα ήθη και τα έθιμα, τη γλώσσα, τις φορεσιές και την καθημερινότητά της. Αυτό είναι που κάνει το χωριό σήμερα ένα ζωντανό μουσείο. Δεν είναι αναπαράσταση της παράδοσης, είναι η ίδια η παράδοση που συνεχίζει να υπάρχει. Η αρχιτεκτονική της Ολύμπου είναι μοναδική. Τα σπίτια είναι χτισμένα αμφιθεατρικά στην πλαγιά, κολλημένα το ένα δίπλα στο άλλο, σαν να στηρίζονται μεταξύ τους. Αυτή η διάταξη τα προστάτευε από τον άνεμο, αλλά και έδινε τη δυνατότητα στους κατοίκους να αλληλοβοηθιούνται. Κάθε σπίτι έχει μικρό μέγεθος, αλλά είναι εξαιρετικά λειτουργικό. Στο ισόγειο παλιά υπήρχαν αποθήκες για τρόφιμα ή στάβλοι για μικρά ζώα, ενώ ο επάνω όροφος ήταν ο χώρος της οικογένειας. Οι εσωτερικοί χώροι είναι στολισμένοι με ξυλόγλυπτα, πύληνα πιάτα που κρέμονται στους τοίχους, κασέλες σκαλιστές και αργαλιούς.
Τα περισσότερα είναι οικογενειακά κοιμήλια που περνούν από γενιά σε γενιά. Στους δρόμους του χωριού συναντάς ακόμα τις πέτρινες καμάρες και τα στενά σοκάκια που μοιάζουν με λαβύρινθο. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Τα στενά δρομάκια και οι στροφές δυσκόλευαν την είσοδο επιδρομέων, κάνοντας το χωριό πιο ασφαλές. Ακόμα και σήμερα, περπατώντας ανάμεσά τους, νιώθεις πως βρίσκεσαι σε σκηνικό άλλης εποχής. Η κοινωνική ζωή της Ολύμπου βασίστηκε πάντα στην αλληλεγγύη. Οι κάτοικοι μοιράζονταν τα πάντα, από το νερό και τα τρόφιμα μέχρι την εργασία στα χωράφια ή στα πανηγύρια. Η συλλογικότητα ήταν τρόπος επιβίωσης. Αυτή η νοοτροπία διατηρήθηκε μέχρι τις μέρες μας. Εδώ, η φιλοξενία δεν είναι τυπική, αλλά ουσιαστική. Όποιος επισκέπτεται την Όλυμπο νιώθει σαν να μπαίνει σε μια μεγάλη οικογένεια. Ένα ακόμη στοιχείο που ξεχωρίζει είναι η θέση του χωριού σε σχέση με το φυσικό περιβάλλον. Η Όλυμπος είναι χτισμένη σε σημείο που προστατεύεται από τους δυνατούς ανέμους του Αιγαίου, αλλά έχει πρόσβαση σε έφορες πλαγιές όπου οι κάτοικοι καλλιεργούσαν δημητριακά, αμπέλια και ελιές. Η αυτάρκεια ήταν βασικό στοιχείο της ζωής εδώ. Κάθε οικογένεια έφτιαχνε το ψωμί της, τα τυριά της, τα ρούχα της. Η θέση του χωριού το έκανε για αιώνες το κέντρο της Βόρειας Καρπάθου. Όποιος ήθελε να περάσει από τον νότο προς τον βορρά, έπρεπε να περάσει από την Όλυμπο. Γι' αυτό και το χωριό απέκτησε φήμη όχι μόνο ως τόπος αντίστασης και προστασίας, αλλά και ως σημείο πολιτιστικής αναφοράς. Όλα αυτά συνθέτουν την εικόνα της Ολύμπου, ενός χωριού που γεννήθηκε από την ανάγκη για επιβίωση, αλλά εξελίχθηκε σε σύμβολο παράδοσης και ταυτότητας για ολόκληρη την Κάρπαθο. Αφήνοντας πίσω μας τα βουνά και τη διαδρομή που ήδη μας έδειξε το σκληρό και επιβλητικό πρόσωπο της Καρπάθου, ξέρουμε πως μπροστά μας πλησιάζει ένας τόπος διαφορετικός. Ένας τόπος που δεν μοιάζει με κανέναν άλλον στο νησί, η Όλυμπος. Ακόμα δεν τη βλέπουμε, είναι καλά κρυμμένη πίσω από τις κορυφές. Κι όμως είναι σαν να την αισθανόμαστε, σαν η παρουσία της να μας τραβά προς τα εκεί. Σύντομα θα περπατήσουμε στα σοκάκια της, θα δούμε τα σπίτια της να σκαρφαλώνουν στις πλαγιές και θα ζήσουμε τη μοναδική ατμόσφαιρά της. Η Όλυμπος είναι ένα χωριό που κουβαλά αιώνες παράδοσης. Εκεί οι γυναίκες συνεχίζουν μέχρι σήμερα να φορούν την πολύχρωμη παραδοσιακή φορεσιά τους, όχι για τους επισκέπτες, αλλά γιατί είναι ο δικός τους τρόπος ζωής. Στα χέρια τους κρατούν τον αργάλιό, την τέχνη της υφαντικής, το ζύμωμα του ψωμιού, τις συνταγές που περνούν από γενιά σε γενιά. Οι άντρες, από την άλλη, κρατούν άλλες παραδόσεις, την ξυλογλυπτική, τα κοπάδια τους, αλλά κυρίως τη μουσική. Η λύρα και το λαούτο δεν είναι απλώς όργανα, είναι η φωνή της Ολύμπου. Με αυτούς τους ήχους συνοδεύονται οι χαρές και οι λύπες, οι γιορτές και οι στιγμές περισυλλογής. Στο κέντρο του χωριού δεσπόζει η εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου. Δεν είναι απλά τόπος προσευχής. Είναι ο κοινωνικός παλμός της Ολύμπου. Εκεί συναντιούνται οι άνθρωποι, εκεί χτυπάει η καρδιά του χωριού. Και τον 15 Αύγουστο η Όλυμπος γίνεται θέατρο μιας μεγάλης γιορτής. Οι δρόμοι γεμίζουν κόσμο, τα τραπέζια στρώνονται με τοπικά φαγητά, η μουσική ξεκινά και οι χοροί κρατούν μέχρι το ξημέρωμα. Δεν είναι folklore. Είναι η ίδια η ζωή που εκφράζεται. Καθώς πλησιάζουμε, μπορούμε να φανταστούμε όλα αυτά. Μπορούμε να νιώσουμε το χωριό, πριν ακόμα το δούμε. Να φανταστούμε το άρωμα από τον ξυλόφουρνο που καπνίζει, τις υφαντές ποδιές να ανεμίζουν, τον ήχο της λύρας να σπάει τη σιωπή του βουνού. Και όλα αυτά θα τα ζήσουμε στο επόμενο μας βίντεο. Εκεί όπου θα περπατήσουμε μέσα στα σοκάκια, θα μιλήσουμε για την καθημερινότητα των ανθρώπων, θα δούμε με τα μάτια μας
το ηλιοβασίλεμα να αγκαλιάζει την Όλυμπο από ψηλά. Μέχρι τότε αφήνουμε τη φαντασία μας να φτιάξει την εικόνα. Και αυτό κάνει τη διαδρομή ακόμα πιο συναρπαστική. Το ότι κάθε στροφή του δρόμου μας φέρνει πιο κοντά σε έναν κόσμο διαφορετικό. Έναν κόσμο που επιβιώνει ακέραιος μέσα στο χρόνο. Καθώς η διαδρομή μας πλησιάζει στο τέλος της, είναι σαν να μπορούμε να φανταστούμε την Όλυμπο να ξεπροβάλλει σιγά σιγά μπροστά μας. Ένα χωριό που δεν είναι απλός προορισμός, είναι εμπειρία, είναι ταξίδι στον χρόνο. Η Όλυμπος φημίζεται για τη γλώσσα της. Εδώ οι άνθρωποι μιλούν με ντοπιολαλιά που διατηρεί αρχαίες ελληνικές λέξεις σχεδόν όπως ακούγονταν αιώνες πριν. Είναι μια ζωντανή γλωσσική γέφυρα που συνδέει το σήμερα με το παρελθόν. Για τους επιστήμονες της γλωσσολογίας, η Όλυμπος είναι θησαυρός. Για τον επισκέπτη, είναι μια εμπειρία μοναδική να ακούει καθημερινές συζητήσεις να μοιάζουν με απομεινάρι αρχαίου θεάτρου. Αλλά δεν είναι μόνο η γλώσσα. Είναι και τα υφαντά που ακόμα παράγονται σε παραδοσιακούς αργαλειούς. Πολύχρωμες ποδιές, φουστάνια, μαντίλια, όλα υφασμένα στο χέρι, όλα μοναδικά. Δεν είναι αναμνηστικά για τουρίστες. Είναι ρούχα που φοριούνται, αντικείμενα που έχουν ρόλο στην καθημερινότητα. Μία βόλτα στα εργαστήρια του χωριού είναι σαν επίσκεψη σε μουσείο λαογραφίας, με τη διαφορά ότι εδώ όλα είναι ζωντανά. Και έπειτα η καθημερινότητα. Ο ήχος από τα ξύλινα πατώματα που τρίζουν, οι φούρνοι που καπνίζουν με το ζυμωτό ψωμί, οι γυναίκες που συνομιλούν από μπαλκόνι σε μπαλκόνι, τα παιδιά που παίζουν στις πλατείες. Κάθε στιγμή στην Όλυμπο κουβαλά κάτι από το παρελθόν, χωρίς να χάνει την απλότητα του σήμερα. Τα σοκάκια του χωριού είναι γεμάτα αντιθέσεις. Πέτρινα σπίτια με ξύλινες πόρτες, μπαλκόνια που κρέμονται πάνω από τον γκρεμό, χρώματα έντονα που σπάνε τη μονοτονία του βουνού. Και το ηλιοβασίλεμα, όταν βάφει με πορτοκαλί και μόβ τα σπίτια, είναι εμπειρία που δεν περιγράφεται, μόνο βιώνεται. Η Όλυμπος έχει χαρακτηριστεί ζωντανό μουσείο πολιτισμού. Όμως, αυτό το μουσείο δεν είναι στατικό. Εδώ, οι εκθέσεις δεν βρίσκονται πίσω από τζάμια. Ζουν, αναπνέουν, μιλούν, χορεύουν. Είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι που συνεχίζουν μια πορεία αιώνων. Σε λίγο το χωριό θα φανεί μπροστά μας. Όμως, εμείς θα σταματήσουμε εδώ, γιατί την Όλυμπο αξίζει να τη δούμε από μέσα, να την περπατήσουμε, να την ακούσουμε, να την νιώσουμε. Και αυτό θα το κάνουμε στο επόμενο βίντεο. Εκεί όπου η εικόνα θα μιλήσει πιο δυνατά από κάθε περιγραφή. Μέχρι τότε κρατάμε την αίσθηση της διαδρομής, την υπόσχεση αυτού του τόπου και το φως του απογεύματος που σιγά σιγά γίνεται ηλιοβασίλεμα. Ακολουθήστε μας στην επόμενη στάση στην Όλυμπο, την ψυχή της Καρπάθου. Κάθε ταξίδι έχει έναν προορισμό, μα έχει και κάτι περισσότερο. Τη διαδρομή που μας προετοιμάζει για όσα θα συναντήσουμε. Η Όλυμπος δεν είναι απλώς το τέλος μιας πορείας μέσα στα βουνά. Είναι μια κορύφωση,
σαν να ανοίγει μπροστά μας ένα κεφάλαιο που συνδέει μύθους, ιστορία και ανθρώπους. Και ίσως αυτό είναι το μυστικό της Καρπάθου. Δεν αποκαλύπτει εύκολα τους θησαυρούς της. Θέλει χρόνο, θέλει υπομονή, θέλει βλέμμα που ξέρει να παρατηρεί. Απόψε, καθώς το φως του ήλιου σβήνει σιγά σιγά πίσω από τα βουνά, παίρνουμε μαζί μας την υπόσχεση ότι το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ. Το καλύτερο έρχεται στο επόμενο βίντεο. Και τώρα, πλησιάζοντας, είμαστε έτοιμοι να αντικρίσουμε με τα μάτια μας αυτό που τόσοι έχουν περιγράψει σαν το κόσμημα του Αιγαίου.